υπάρχει μια αστάθεια, ίσως να στενοχωρήθηκες και για λόγους απιστίας, υπάρχει και αυτό, και να είσαι πικραμένη, να νιώθεις προδομένη. Δεν σε βλέπω χαρούμενη πάντως. Στο δεύτερο εδώ κόψιμο που βλέπω. Ναι. Κοίτα να δεις, αυτός ο άνθρωπος επιμένει από κάτω, ο άλλος άνθρωπος που είδα, επιμένει πολύ στην ενέργειά σου. Δεν είναι τυχαίο, πιστεύω. Θέλω να μου το γράψετε αυτό, αν υπάρχει. Ένας άνθρωπος είναι σαν να σου ψαλιδίζει τη σχέση σου. Είναι σύντροφός σου, είναι αδερφός σου, είναι συγγενής σου. Είναι δικό του πρόσωπο, παιδί του. Δεν ξέρω, βρε παιδί μου, είναι περίεργο όλο αυτό. Ένας άνθρωπος εδώ πέρα μπαίνει εμπόδιο ανάμεσα σε σένα και εκείνον. Ή διαφορετικά αυτός ο άνθρωπος σε διασύρει. Μήπως είναι κάποιος άνθρωπος που ενδιαφερόταν για σένα, που εσύ τον έχεις, δεν τον θέλεις, έχει νευριάσει και θέλει να σε εκδικηθεί, σπέρνοντας αυτό διχόνοια, λέγοντας ίσως και ψέματα, έτσι να σε κατηγορεί. Υπάρχει ένα πρόσωπο το οποίο έχει μένος εδώ. Δεν θέλει αυτή τη σχέση με τίποτα. Δεν θέλει να προχωρήσεις προφανώς. Μήπως είναι κάποιος πρώην σου τελικά. Θέλω να μου το γράψεις αν είναι. Λοιπόν, και ανακατεύω για άλλη μια φορά, παιδιά, υπομονή, για να δούμε. Να κάνουμε και το τελευταίο κόψιμο μας, εδώ για το ξεκαθάρισμα. Θέλει μεγάλη υπομονή όταν κάνεις γενική ανάλυση. Και κόβω να δω τελικά τι θα βγει από όλο αυτό. Εδώ είσαι εσύ. Τώρα μου βγήκε και πιο έτσι όριμη γυναίκα. Έχουμε και όριμες γυναίκες εννοείται. Άνω το 40. Έχουμε μία συνάντηση που πρέπει να γίνει. Σκέφτεσαι μία συνάντηση ότι πρέπει να την κάνω με αυτό το πρόσωπο, να συζητήσουμε, να τα βάλουμε κάτω, να τα μελετήσουμε που λέμε. Γιατί εδώ υπάρχει μία υποψία από σένα ότι κάτι γίνεται στη ζωή του κρυφά. Ναι, βλέπω ότι είναι ένας έρωτας που σε πληγώνει πολύ έντονα. Για να δούμε, βρε παιδί μου. Τελικά θα καταλήξετε εδώ μαζί, τι θα γίνει. Θα είστε μαζί, θα εξελιχθεί πώς όλο αυτό. Ωραία. Για να δω. Κάποιος από εσάς μπορεί να φοράει και στολή. Εντάξει. Δεν μιλάω γιατί υπάρχει λόγος. Να τη συνάντηση που πρέπει να γίνει, θα συναντηθείς με αυτό το πρόσωπο. Μάλιστα. Κοιτάξτε να δείτε, σαν εξέλιξη υπάρχει αμφιβολία. Συνεχίζει να μου λέει ότι υπάρχει αμφιβολία από τη μεριά σου. Και εδώ ο έρωτας αυτός περνάει από διάφορα, έτσι. Βλέπω εδώ θα συναντηθείτε και θα μιλήσετε σκληρά και θα ξεκαθαρίσετε κάποια πράγματα, όμως θα πρέπει εδώ να τα κόψεις, μου λέει, εσύ με το μαχαίρι. Δηλαδή μπορεί να σκέφτεσαι αν ακόμα είσαι με αυτόν τον άνθρωπο για κάποιους εδώ, αν είστε ακόμα μαζί, θα πρέπει να ξεκαθαρίσετε, λέει, εδώ κάτι και ό,τι γίνει, μου λέει. Έχεις πάρει κάποιες αποφάσεις εδώ εσύ. Λοιπόν, υπάρχουν αμφιβολίες επίσης για κάποια επικοινωνία, μπορεί να σε βάλει σε υποψία ή αμφιβολία όσον αφορά τα συναισθήματά του ή τα συναισθήματά της. Αυτός ο άνθρωπος μπορεί να φοράει στολή εσύ, για να καταλάβεις αν είσαι στην ενέργεια αυτή. Και εδώ μου βγάζει επίσης ότι υπάρχουν συναντήσεις εδώ, συναντήσεις που μιλάτε και για πρακτικά ζητήματα. Κάποιοι άλλοι εδώ μπορεί να συνεργάζεστε κιόλας.
Ή διαφορετικά εδώ πρέπει να βρεθεί και μία λύση πάνω σε ένα οικονομικό ζήτημα που έχει προκύψει, μου λέει. Η συνάντηση αυτή δηλαδή περιέχει και αυτό, ότι πρέπει να συζητήσουμε για κάτι πάνω σε ένα οικονομικό θέμα που προέκυψε. Ναι, υπάρχουν δηλαδή κάποιοι εδώ που μπορεί να είστε και συνεργάτες. Τώρα, θα με ρωτήσεις, θα συνεχιστεί αυτή η σχέση? Λοιπόν, σαν εξέλιξη βλέπω για αρκετούς ότι θα συνεχιστεί αυτή η σχέση, αλλά θα υπάρχει ανταπόκριση, γιατί υπάρχει έρωτας εδώ και από τις δύο πλευρές, αλλά είναι μία δύσκολη σχέση που θα έχει και τους καυγάδες, θα έχει και τις γκρίνιες. Εδώ κάποιοι μπορεί κιόλας και να πάρετε μία απόσταση από το πρόσωπο αυτό για να σκεφτείτε καλύτερα τι πρέπει να κάνετε. Αυτό θα είναι πάρα πολύ επώδυνο, πιστεύω. Η αλήθεια είναι ότι αυτός ο άνθρωπος κρατάει πάντα έτσι, ακόμα κι αν για κάποιους εδώ δεν είστε μαζί, αυτός ο άνθρωπος πάντα σε κρατάει στη σκέψη του και πάντα σε επιθυμεί και πάντα θα περιμένει να γυρίσεις κοντά του. Αφήνει μια πόρτα δηλαδή ανοιχτή, δεν τις κλείνει όλες. Προφανώς εδώ κρατάει μια επικοινωνία μαζί σου, ακόμα κι αν δεν είστε μαζί σε αυτή την περίπτωση. Η αλήθεια είναι όμως ότι, παιδιά, δεν μπορώ να πω ότι είναι μια εύκολη σχέση. Εντάξει. Έχω μια συνάντηση εδώ που πρέπει να ξεκαθαρίσετε, μου λέει, σαν εξέλιξη. Διαφορετικά θα πάρετε την απόστασή σας από αυτόν τον άνθρωπο. Εδώ κάποιοι μπορεί να είστε και σε γάμο ή σε σταθερή σχέση με αυτόν τον άνθρωπο πολλά χρόνια. Έτσι. Εδώ δεν είστε όλοι ελεύθεροι, υπάρχουν και άτομα που είναι παντρεμένα, έτσι, ή δεσμευμένα με αυτό το άτομο και περνάει η σχέση από μία αυτή τη στιγμή συγκυρία δύσκολη. Λοιπόν, θα βγάλω και μία συμβουλευτική, να δω τι σας προτείνουν εδώ οι νεράιδες. Τι μαγικό μήνυμα σου έρχεται, για να δω. Το μήνυμα της τράπουλας, ποιο είναι το μήνυμα? Εκδήλωσε την ατομικότητά σου, επέτρεψε στον αληθινό σου εαυτό να λάμψει γιατί είναι θαυμάσιος. Επίσης εδώ έχει να κάνει και με ανθρώπους της τέχνης, της εκπαίδευσης, αυτοί που έχουν καλλιτεχνική τάση, και επίσης οι άνθρωποι που έχουν μεγάλη διαίσθηση εδώ. Έχω και ανθρώπους που έχουν μεγάλη διαίσθηση και καλό θα ήταν εσείς που ίσως υπάρχουν άτομα εδώ που ντρέπεστε να εκδηλώσετε κάποια χαρίσματα που μπορεί να διαθέτετε. Καλό θα ήταν να τα βγάλετε αυτά στην επιφάνεια, να μην τα κρύβετε και να δείξετε αυτό που πραγματικά είστε. Είστε χαρισματικοί άνθρωποι, γεμάτοι φως. Η σελήνη εδώ δείχνει βέβαια και την έντονη διαίσθηση και τα κρυφά ταλέντα, τα χαρίσματα που έχετε. Καλό θα ήταν να γίνετε κάπως πιο εκδηλωτικοί. Έχω άτομα τα οποία δεν εκδηλώνουν κάποια πράγματα. Λοιπόν, και επίσης ναι, έχω και ανθρώπους που μπορεί να αγαπάνε πάρα πολύ τη μάθηση ή να είναι σπουδαστές. Το καλοκαίρι, λοιπόν, όλα όσα ζητάς γίνονται δικά σου την εποχή του καλοκαιριού. Άρα λοιπόν κοντεύει το καλοκαιράκι, κάτι καλό σου έρχεται, εδώ κάποια ευχή σου πραγματοποιείται μέσα στο καλοκαίρι. Άρα λοιπόν λίγο υπομονή για τους περισσότερους. Η κατάσταση έτσι μπορεί να έχει αργότερα προς το καλοκαιράκι μια καλύτερη εξέλιξη, γιατί στο τώρα από ό,τι βλέπω υπάρχουν σκαμπανεβάσματα, τα είδαμε μαζί αυτά. Κρατήστε ό,τι είπαμε, έτσι εννοείται, αλλά ακούστε και τις τελευταίες καρτούλες εδώ, ιδίως αυτή η κάρτα εδώ προς το καλοκαίρι, θέλει να σου πει ότι μπορεί να επιλυθεί το οποιοδήποτε πρόβλημα αντιμετωπίζεις αυτή τη στιγμή, άρα σήκω, αν είσαι εκεί κάπου με την ψυχολογία κάπως
κάτω. Σήκωσε λοιπόν, έτσι, σήκω από εκεί που είσαι και ανέβα στη διάθεση. Μη στενοχωριέσαι. Υπάρχει ελπίδα λοιπόν εδώ, αρκεί να το διαχειριστείς και εσύ έτσι όπως πρέπει. Και μίλα. Αν υπάρχει κάποιο θέμα στη σχέση σου, μην το κρατάς μέσα σου. Λοιπόν, αυτά αγαπημένοι μου φίλοι, δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Θα χαρώ πολύ να τα πούμε σε ένα επόμενο reading. Φιλάκια πολλά σε όλους, να είστε καλά, όμορφη συνέχεια. Γεια σας.